Κυρίες και κύριοι Υπουργοί και Γραμματείς της Κυβέρνησης, καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας τιμάτε με την παρουσία σας και σας καλωσορίζουμε στην εκδήλωση με τίτλο «Ψηφιακή αναβάθμιση του Μετοχικού Ταμείου Δημοσίων Υπαλλήλων. Μετάβαση στη νέα ψηφιακή εποχή, 1,5 αιώνας προσφορά στην οικογένεια των δημοσίων υπαλλήλων». Η εκδήλωση ουσιαστικά σηματοδοτεί και την ολοκλήρωση του έργου τον Ιούνιο του 2024 στο πλαίσιο του επιχειρησιακού προγράμματος μεταρρύθμιση δημόσιου τομέα ΕΣΠΑ 2014-2020 υπό την εποπτεία του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Κύριος στόχος είναι να ενημερώσει τους ασφαλισμένους του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων για όλες τις νέες ψηφιακές εφαρμογές που έχουν τεθεί σε εφαρμογή, όλα τα βήματα που έχουν γίνει προς αυτή την κατεύθυνση, αναδεικνύοντας ταυτόχρονα τα σημαντικά ωφέλη για την πιο εύρυθμη λειτουργία του Μετοχικού Ταμείου και ταυτόχρονα την καλύτερη δυνατή εξυπηρέτηση των πολιτών. Θα ήθελα σε αυτό το σημείο να σας πω ότι τον πρώτο χαιρετισμό θα απευθύνει ο διοικητής και πρόεδρος του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων, κύριος Επαμεινώντας Ατσαβές, ο οποίος έχει αναλάβει και τα ενία του από το Δεκέμβριο του 2021. Είναι απόφοιτος νομικής με μεταπτυχιακές σπουδές στη Χαϊδελβέργη της Γερμανίας και με εξειδίκευση στο διοικητικό δίκαιο. Έχει μακρά, πολυετή και πλούσια εμπειρία στο νευραλγικό τομέα της κοινωνικής ασφάλισης, δικηγόρος του ΙΚΑ από τα τέλη του 2009, πρώην υποδιοικητής του ΤΕΟΣ ΕΤΕΑΕΠ, του Ενιαίου Ταμείου Επικουρικής Ασφάλισης και ΕΦΑΠΑΞ Παροχών και εν συνεχεία υποδιοικητής στον ΙΕΦΚΑ, τον ηλεκτρονικό Εθνικό Φορέα Κοινωνικής Ασφάλισης, μέχρι και το 2021, όπου, όπως είπαμε, ανέλαβε τα ενία του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων. Σας καλώ στο βήμα, κυρία Ατσαβέ, και αναμένουμε να ακούσουμε την τοποθέτησή σας. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω, να σας καλωσορίσω στην εκδήλωσή μας αυτή τη στιγμή και την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, που θεωρούσα, αν μη τι άλλο, ότι μας τιμάει με την παρουσία του και ο Υπουργός και σύσσωμη πολιτική ηγεσία και υφυπουργοί και ο Γενικός Γραμματέας, και την Τράπεζα της Ελλάδος φυσικά που συμμετέχει και στο ΔΟΥΣΟΥ, οπότε θα πει και την εμπειρία της, και φυσικά και το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης για του Γενικού Γραμματέα, η οποία αυτό το έργο το οποίο θα παρουσιαστεί απόψε γίνεται με εποπτεύουσα αρχή ακριβώς το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και πράγματι έχει πολλά να προσφέρει σε ωφέλη και στους ασφαλισμένους του Ταμείου. Αυτό που θέλω να πω καλωσορίζοντας, επειδή βλέπω και πολλούς φίλους, πρώην προέδρους του Ταμείου, γιατί έχει και μια συνέχεια, βλέπω τους φίλους μου διοικητές του ΟΠΕΚΑ, καλή ώρα, τους οποίους καλωσορίζω, τους υποδιοικητές του ΕΦΚΑ, τον κύριο Κοκόρη βλέπω μπροστά, τα μέλη του ΔΟΥΣΟΥ που μαζί συνεχίζουμε, βλέπω τους κοινωνικούς εταίρους που εκπροσωπούνται εδώ, όπως είναι, και συμμετέχουν και στο Διοικητικό Συμβούλιο, όπως είναι η ΑΔΕΔΗ και η ΠΟΠΣ. Ξέρετε, η κοινωνική εταίροι είναι και αντιρρίδα της δημοκρατίας, οπότε καλό είναι που συμμετέχουν και λένε και την άποψή τους. Βλέπω τον φίλο μου διοικητή του ΝΑΤ που μόλις είδε, τον Κώστα τον Τζαγκαρόπουλο, με τον οποίο υπάρχει και μια έρηδα. Ποιο είναι πιο παλιό ταμείο, το ΝΑΤ ή το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων. Εμείς κλείνουμε 157 χρόνια πάντως. Εν πάση περιπτώσει θα το καταφέρουμε. Βλέπω τον κύριο Κοντόπουλο εδώ μπροστά μου, ο οποίος είμαστε και μέτοχοι του ως παλιοί θεσμικοί επενδυτές των ελληνικών χρηματιστηρίων και πράγματι στηρίζουμε τις προσπάθειές του για την αναδιάταξη του όλου του τοπίου. Βλέπω εκπροσώπους των εταιριών, βλέπω τους εργαζόμενους του Ταμείου, τους οποίους ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία τους, και κυρίως θέλω να σταθώ και στους εκπροσώπους του ΕΦΚΑ που βλέπω, που με τιμούν με την παρουσία τους, οφείλω να ομολογήσω, γιατί 3 χρόνια εκεί, και επειδή μιλάμε και για συντάξεις του δημοσίου και εν γέννη, εκεί ο αγώνας που κάναμε, βλέπω ας πούμε τη Γενική Διευθύντρια Παροχών, να το πω έτσι, που σε πολύ δύσκολες εποχές, εν μέσω COVID, καταφέραμε με τα ΚΕΠΑ να λειτουργούν αυτόνομα και εύρυθμα και σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα οι πιο αδύναμοι συμπολίτες μας να παίρνουν την πιστοποίηση αναπηρίας που δικαιούνται. Βλέπω τη Διεύθυνση Αναφορών, η οποία μαζί
Δεν υπήρχε τίποτα στον ΕΦΚΑ πριν και θυμάμαι οι καταγγελίες στο συνήγορο του πολίτη ήταν πάρα πολλές και αυτή η διεύθυνση μαζί αποδελτιώσαμε και καταφέραμε να εκμηδενιστούν, όπως είπε και πρόσφατα, ή να ελαχιστοποιηθούν, όπως είπε πρόσφατα και η Υπουργός σε σχετικό δελτίο τύπου. Και κυρίως βλέπω τη Γενική Διεύθυνση Συντάξεων του Δημοσίου. Ξέρετε, όταν ανέλαβα στον ΕΦΚΑ το 19-20 εκεί και είχα την ευθύνη μου τη συντάξη του Δημοσίου, κάθε Σαββατοκύριακο στα κανάλια λέγανε για τα σακούλια στο Γενικό Λογιστήριο. Και πράγματι, όταν επισκέφτηκα τον πρώτο όροφο εκεί στην Κάνικος, είδα δύο τεράστια δωμάτια με πάρα πολλούς φακέλους στιβαγμένους. Και δεχόμουν και 40 με 50 τηλεφωνήματα την ημέρα από όλο το φάσμα του δημοσίου, από στρατιωτικούς, από πολιτικούς υπαλλήλους, από ιερείς, από ερετούς, από όλο τον κόσμο, προκειμένου να δουν πώς πάει η υπόθεσή τους. Με εκκρεμότητες πάνω από 50.000 και εκτέλεση δικαστικών αποφάσεων από το 2012 που δεν έχει γίνει τίποτα. Όλο αυτό το διάστημα, τα πρώτα χρόνια, όταν δημιουργήθηκε η Γενική Διεύθυνση Συντάξεων Δημοσίου και μπήκαν όλα σε μια σειρά, ήταν τιτάνιο το έργο πραγματικά να αποδελτιωθούν όλες αυτές, να κοιτάξουμε στις ντουλάπες, να βρούμε τα σακούλια, να τα ανοίξουμε τους φακέλους, να φύγουν οι φάκελοι που ήταν στιβαγμένοι από τα γραφεία. Θυμάμαι ότι κατέθετες για τον Ιούνιο αίτηση ο συνταξιούχος δημόσιος υπάλληλος για να πάρει τη σύνταξή του και έπαιρνε πρωτόκολλο μετά από 6 μήνες. Τώρα πλέον η εικόνα δεν είναι καθόλου ίδια και αυτό οφείλεται σε όλους το προσωπικό του ΕΦΚΑ και στη Γενική Διεύθυνση και στους διευθυντές που είναι εδώ και τους ευχαριστώ για την παρουσία τους. Η σημερινή εκδήλωση όμως είναι για το Μετοχικό Ταμείο. Και το Μετοχικό Ταμείο αυτή τη στιγμή, μετά από 157 χρόνια παρουσίας και με την παρουσίαση αυτού του έργου, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό για την ιστορία του Ταμείου και για την εξέλιξή του, θα σας το παρουσιάσουμε σήμερα και θα ξεκινήσουμε με ένα βίντεο που απεικονίζει την ιστορία και τις αξίες του Ταμείου μας. Ευχαριστώ πολύ. Το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων είναι το πρώτο ταμείο που λειτουργήσε και απένει με μέρισμα στην Ελλάδα. Μέλη του είναι οι εν ενεργεία τακτικοί δημόσιοι υπάλληλοι, αστυνομικοί, πυροσβέστες, ιατροί, εκπαιδευτικοί, οι προαιρετικά μετέχοντες υπάλληλοι των Δήμων και άλλοι, οι οποίοι όταν συνταξιοδοτούνται δικαιούνται μερίσματος κατά αναλογία των καταθέσεών τους. Το Ταμείο δεν χρηματοδοτείται από τον κρατικό προϋπολογισμό. Τα κύρια έσοδά του προέρχονται από τις καταθέσεις των μετόχων του και τη διαχείριση της περιουσίας του. Η οικονομική κατάσταση του Ταμείου ακολουθεί πάντοτε την αντίστοιχη της χώρας, ως ειδικό ταμείο του κράτους και ως θεσμικός επενδυτής και οργανισμός άρρηκτα συνδεδεμένος με την πορεία του τόπου. Το Ταμείο ίδρυσε ο Δημήτριος Λεβίδης το 1867 και η λειτουργία του ξεκίνησε το 1868. 6 χρόνια μετά άρχισε η χορήγηση των μερισμάτων. Δυστυχώς το 1893 η πτώχευση της Ελλάδος, επί κυβερνήσεως Χαριλάου Τρικούπη, επέφερε μείωση των μερισμάτων. Το Ταμείο όμως κατάφερε να ορθοποδήσει με τη βοήθεια των μεγάλων του ευεργετών. Έλαβε την πρώτη του δωρεά από τον Γεώργιο Μικρουλόπουλο το 1891. Η δωρεά του Μικρουλόπουλου αξιοποιήθηκε κατάλληλα, είτε αγοράζοντας υφιστάμενα, είτε ανεγείροντας νέα κτίρια, ιδιαίτερα μεγάλης αρχιτεκτονικής αξίας,
τα οποία έχουν ανακαινιστεί από έσοδα του Ταμείου και κοσμούν μέχρι σήμερα το κέντρο της Αθήνας, αποφέροντας ετησίως σημαντικά έσοδα. Το 1897, ο Ανδρέας Συγκρός κληροδότησε στο Ταμείο όχι μόνο μετρητά, αλλά και μετοχικές αξίες, οι οποίες αποφέρουν ως σήμερα ένα ικανοποιητικό έσοδο. Σημαντικό επίσης σταθμό για την ενίσχυση της περιουσίας του Ταμείου αποτέλεσε η ψήφιση του νόμου 3604 του 1910. Νόμος σταθμός στην ιστορία του Ταμείου αποτέλεσε ο 1636 του 1919, με τον οποίο χαρακτηρίστηκε ειδικό ταμείο του κράτους με νομική προσωπικότητα, υπαγόμενο στην αρμοδιότητα του Υπουργείου Οικονομικών. Τα χρόνια που μεσολάβησαν έδωσαν την ευκαιρία στο Ταμείο να δείξει το κοινωνικό του πρόσωπο, αναγνωρίζοντας, για παράδειγμα, την προϋπηρεσία δημοσίων υπαλλήλων, παρεχόμενη στην Κρητική Πολιτεία, στη Μικρά Ασία και την Ρωσική Αυτοκρατορία. Το 1923, χρονιά κατά την οποία η χώρα ξεκίνησε να επουλώνει τις πληγές της, ψηφίστηκε ένα νομοθετικό διάταγμα με το οποίο καθιερώθηκε η υποχρεωτική διάπαντας συμμετοχή στο Ταμείο όλων των εν ενεργεία πολιτικών υπαλλήλων. Το 1935, το Μετοχικό Ταμείο ξεκίνησε να λειτουργεί και ως πιστωτικό ίδρυμα. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος βρήκε το Ταμείο καλά θωρακισμένο και αυτό του επέτρεψε να αναλάβει μια σειρά δράσεων, όπως για παράδειγμα η διοργάνωση συσιτίων, η αποστολή αγαθών στους στρατιώτες του μετώπου, η ενίσχυση του Ιδρύματος «Η Φανέλα του Στρατιώτη» για αγορά μάλινων ειδών, η εισφορά 4 εκατομμυρίων δραχμών για τις πολεμικές ανάγκες της χώρας, η χορήγηση 30 πρόσθετων μηνιαίων μερισμάτων τον Οκτώβριο του 1943, η εισφορά 1 εκατομμυρίου δραχμών για την περίθαλψη των κρατουμένων Ελλήνων και η οικονομική ενίσχυση προσφύγων εκ Θράκης και Μακεδονίας βία απελαθέντων ομογενών. Όμως και τα επόμενα δύσκολα χρόνια το Ταμείο στάθηκε αρρωγός σε κάθε ανάγκη της χώρας και των Ελλήνων. Το 1953 το Ταμείο παρήχε 978.090.000 δραχμές στους σεισμόπληκτους των Ιωνίων νήσων. Την ίδια χρονιά διέθεσε 50 εκατομμύρια δραχμές με σκοπό την ικανοποίηση του αιτήματος της Πανελλήνιας Επιτροπής Ενώσεως Κύπρου. Η ευαισθησία όμως του Ταμείου δεν περιορίζεται μόνο σε οικονομικά, κοινωνικά, εθνικά ή πατριωτικά ζητήματα. Ήδη από το 1953, αλλά και πιο πριν, το Ταμείο επιδεικνύει και περιβαλλοντική συνείδηση. Η ανακύκλωση είναι κάτι το οποίο απασχολούσε το Ταμείο δεκαετίες πριν. Η συνεισφορά του Ταμείου συνεχίστηκε και συνεχίζεται έως σήμερα. Το 2006 το Ταμείο ανέλαβε δράση για όσους υπέστησαν ζημιές από τις πλημμύρες στους νομούς Θεσσαλονίκης, Χαλκιδικής και Μαγνησίας. Το 2014 στήριξε τους σεισμοπαθείς του νομού Κεφαληνίας. Το 2017
τους σεισμοπαθείς της Λέσβου, τους πλημμυροπαθείς της Μάνδρας και της Νέας Περάμου Αττικής. Το 2018, τους πυρόπληκτους της Ανατολικής Αττικής και της Κινέτας, αλλά και τους σεισμοπαθείς της Ζακίνθου. Το 2020 παρήχε οικονομική ενίσχυση στις δομές υγείας για την καταπολέμηση της διασποράς του COVID-19. Μία από τις πλέον πρόσφατες σχετικές αποφάσεις του Ταμείου αποτελεί το βραβείο Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων, που θα απονέμει από το 2024 η Ακαδημία Αθηνών στα αριστεύσαντα τέκνα των μετόχων και μερισματούχων που εισάγονται στα πανεπιστήμια, καθώς και η επαναχορήγηση δανείων και προεξοφλήσεων. Τη σημαντικότερη όμως αδιάκοπη προσφορά του Ταμείου προς την ελληνική κοινωνία αποτελεί η χορήγηση του μηνιαίου μερίσματος στα μέλη του και στις ορφανικές τους οικογένειες. Παρά το γεγονός ότι το 2016, μέσω του επανυπολογισμού των μερισμάτων, επήλθε σημαντική ποσοστιαία μείωση αυτών ως απόρρια της οικονομικής κρίσης. Το Ταμείο έχει συμπληρώσει περισσότερο από 1,5 αιώνα συνεχούς λειτουργίας και προσφοράς στο σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Η ιστορική διαδρομή του Ταμείου είναι εκείνη που καθοδηγεί τους υπαλλήλους και τη διοίκησή του. Η σπουδαία παρακαταθήκη του δείχνει το μέλλον, το οποίο σχηματίζεται μέσα από σύγχρονες δράσεις, εργαλεία και έργα που συμβαδίζουν με τη σύγχρονη ψηφιακή εποχή. Καθώς το δημόσιο οφείλει να κινείται πάνω στην τροχιά της τεχνολογικής εξέλιξης, με γνώμονα τη διευκόλυνση του πολίτη. Τη δεκαετία του 1980, από τις χειρόγραφες καταστάσεις και τα ιστορικά χειρόγραφα βιβλία, το Ταμείο πέρασε στη σύγχρονη εποχή. Άρχισε να εξοπλίζεται με ηλεκτρονικούς υπολογιστές, με τους υπαλλήλους του Ταμείου να αναπτύσσουν οι ίδιοι τις πρώτες εφαρμογές μητρώου και απονομής μερισμάτων. Το 2001 άρχισε η ανάπτυξη εφαρμογών για όλες τις κύριες διαδικασίες του Ταμείου και από το έτος 2011 αναπτύχθηκε ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα, το οποίο επικαιροποιείται αδιάκοπα. Το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων έχει σπουδαίο παρελθόν, παρόν και μέλλον. Και μετά την προβολή του εμπεριστατωμένου βίντεο, που πραγματικά ανέδειξε πολύ σημαντικές πτυχές της ιστορικότητας αλλά και της συνολικής προσφοράς του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων, θα καλέσω στο βήμα την Υπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, κυρία Δόμνα Μαρία Μιχαηλίδου. Να πω δύο λόγια ότι είναι οικονομολόγος, είναι κάτοχος διδακτορικού με πολυάριθμες μελέτες και δημοσιευμένα επιστημονικά άρθρα. Έχει επιδείξει πραγματικά αξιοσημείωτα δείγματα γραφής από το 2019 που διετέλεσε υφυπουργός στο συγκεκριμένο Υπουργείο μέχρι και σήμερα, όπου από τις 3 Ιανουαρίου του 2024 επέστρεψε ξανά στα γνώριμα καθήκοντά της, αναλαμβάνοντας τα ηνία του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Ο λόγος σε εσάς. Καλημέρα. Καλημέρα και σε όλες και όλους, κύριοι συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Κύριε Διοικητά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κυρία Υποδιοικήτρια, ευχαριστούμε πολύ και είναι σημαντικό να ακούγεται και ένα διοικήτρια εδώ πέρα. Σας ευχαριστούμε που είστε όλοι εδώ και είναι πολύ σημαντικό για εμάς να έχουμε τέτοια συμμετοχή. Και κύριε Διοικητά, το βίντεο πραγματικά όλους μας εξέπληξε, νομίζω. Τόσο ως προς την ιστορική γνώση και τις πληροφορίες που πολλές από αυτές μπορεί να μην είχαμε, εγώ σίγουρα, αλλά και για την γνώση για τη συνδρομή του Ταμείου σε έκτακτες περιπτώσεις, σε φυσικές καταστροφές σήμερα, που πραγματικά δίνει μια ουσιαστική ενίσχυση και αποζημίωση στους μερισματούχους του. Το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων έχει μια, το είδαμε και τώρα, ο κύριος Τσαγκαρόπουλος εδώ του ΝΑΤ, φαντάζομαι θα τρίβει τα χέρια του, έχει μια μακρά παράδοση στην παροχή στήριξης και ασφάλειας στους δημόσιους υπαλλήλους και στις οικογένειές τους. Από το 1867 το Ταμείο το βλέπουμε και το βλέπουμε από εσάς τη διοίκηση, το βλέπουμε και από τους εργαζομένους, το ίδια και εγώ ίδια επισκεπτόμενη τα κεντρικά πριν από λίγο καιρό.
εξελίσσεται αδιάκοπα. Προσαρμόζει τις υπηρεσίες του στις ανάγκες των μελών του, με στόχο την βελτίωση της ποιότητας ζωής των ασφαλισμένων, των δημόσιων λειτουργών, των δημόσιων πολιτών, μάλλον, των πολιτικών υπαλλήλων. Είναι γεγονός πως όσο μεγαλύτερος είναι ένας οργανισμός, τόσο πιο δύσκολα μπορεί να συμβαδίσει με νέες, ραγδαίες, ψηφιακές εξελίξεις, κύριε Γενική Γραμματέα, και πόσο δε μάλλον όταν ένας πολύ μεγάλος οργανισμός είναι και δημόσιος. Όμως, το γνωστό σε όλους εμάς μου του ΠΟΗ, στο πλαίσιο της σύγχρονης ψηφιακής εποχής, έχει κάνει τεράστια βήματα. Βήματα προόδου, βήματα καινοτομίας, με την εισαγωγή ψηφιακών υπηρεσιών, με την αυτοματοποίηση διαδικασιών και λειτουργιών που έχουν απλοποιήσει την καθημερινότητα του Ταμείου, με ταυτόχρονη, που είναι πολύ σημαντικό για εμάς, πολύ σημαντικό για τους πολίτες, πολύ σημαντικό για τους μερισματούχους, ταυτόχρονη διαφάνεια και αποτελεσματικότητα στην διαχείριση των πόρων του. Είμαι πολύ χαρούμενη που μέσω της χρηστής διαχείρισης και οργάνωσης έχουμε, μπορώ να πω, καταφέρει να μηδενίσουμε αυτό που αναφερόμαστε όλοι, το στόκ των ληξιπρόθεσμων μερισμάτων. Καταφέραμε να επιταχύνουμε την εξυπηρέτηση των δικαιούχων, παρέχοντας μερίσματα μέσα σε 1 μήνα από την υποβολή των δικαιολογητικών. Και βλέπω και εδώ και τους υποδιοικητές του ΕΦΚΑ, οπότε ας γίνει και σε εμάς ο στόχος ο 1 μήνας. Καταφέραμε τους 2 μήνες, μπορούμε ακόμη καλύτερα. Αυτό αποτελεί μια χειροπιαστή απόδειξη της ικανότητας του Ταμείου να ανταποκρίνεται πλέον άμεσα, αποτελεσματικά στις απαιτήσεις των ασφαλισμένων, των μερισματούχων, είτε αυτοπροσώπως, είτε μέσω και της χρήσης του 1555, που όντως έχει βοηθήσει και λύσει τα χέρια από τους διοικητικούς υπαλλήλους, οι οποίοι, ναι, κάνουν μια εκπαίδευση των υπηρεσιών στο 1555, αλλά από την άλλη περνούν πολύ λιγότερες ώρες και εκείνοι στο τηλέφωνο και περισσότερες ώρες λύνοντας προβλήματα. Αυτό αποτελεί την χειροπιαστή απόδειξη του ότι η κυβέρνηση από την πρώτη στιγμή αναγνώρισε τη σημασία της διαφανούς, της αποτελεσματικής διαχείρισης στη δημόσια διοίκηση. Έχουμε δεσμευτεί στην περαιτέρω αναβάθμιση και αυτοματοποίηση των λειτουργιών του Μετοχικού Ταμείου, αλλά και όλων των υπηρεσιών που διαχειρίζονται εισφορές και αποταμιεύσεις εργαζομένων και συνταξιούχων. Με αυτόν τον τρόπο όλοι οι άμεσα ενδιαφερόμενοι θα μπορούν να εξυπηρετούνται γρήγορα, ακόμη πιο γρήγορα δηλαδή, να ενημερώνονται αποτελεσματικά και να αισθάνονται ασφάλεια και εμπιστοσύνη προς τα ταμεία τους. Με αισιοδοξία αλλά και αποτελεσματικότητα, τα επόμενα χρόνια θα συνεχίσουμε να προωθούμε την τεχνολογία και την καινοτομία στη δημόσια διοίκηση, για να διασφαλίσουμε ότι το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων θα συνεχίσει να είναι ένας θεσμός αποδοτικός για όλους τους δημοσίους υπαλλήλους στην Ελλάδα. Αλλά θα συνεχίσει να είναι και ένας θεσμός αποδοτικός για τους υπαλλήλους τους ίδιους του ΜΤΟΠΟΗ. Θα συνεχίσουμε, ο κύριος διοικητής ξεκίνησε μετά από πάρα πολλά χρόνια με αύξηση των μερισμάτων, με αύξηση των μισθών, αλλά και συνεχίζουμε με ενίσχυση, και αυτό είναι και μια δική μας δέσμευση, με ενίσχυση των υπαλλήλων μέσα στο Ταμείο. Κλείνοντας, θέλω και πάλι να συγχαρώ τους υπαλλήλους, τη διοίκηση, όλους τους συνεργάτες του Μετοχικού Ταμείου για τον ζήλο σας που μεταμορφώσατε ένα ταμείο σε μια δύσκολη εποχή, σε μια εποχή, που οι δυσκολίες της καθημερινότητας ήταν πάρα πολύ έντονες, αλλά συνεχίσατε μια πορεία ανανέωσης και μια πορεία πρόοδου. Εύχομαι, και είμαι εδώ γι' αυτό, μαζί με τους υφυπουργούς, να συνεχίσετε με την ίδια αφοσίωση, διατηρώντας την παράδοση και τις αξίες που έχουν κάνει το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων ένα σύμβολο ασφάλειας, ένα σύμβολο σταθερότητας για περισσότερο από, όπως λέτε και εσείς, 1,5 αιώνα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Μιχαηλίδου για την τοποθέτησή της, αλλά και για τα στοιχεία τα οποία ανέδειξε. Και θα καλέσω στο βήμα τώρα τον κύριο Παναγιώτη Τσακλόγλου, τον Υφυπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Έχει υπό την εποπτεία του το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων. Είναι και ο ίδιος μέτοχος ως καθηγητής στο Τμήμα Διεθνών και Ευρωπαϊκών Οικονομικών Σπουδών του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Ο λόγος σε εσάς, κύριε Τσακλόγλου. Κύριε Υπουργέ, κύριε Υφυπουργέ, κύριε Γενική Γραμματέα, κύριε Υποδιοικήτρια της Τράπεζας Ελλάδος, κύριοι Πρόεδροι με πρώτο τον κύριο Ατσαβέ, κυρίες και κύριοι, η σημερινή εκδήλωση
σημερινή εκδήλωση αναδεικνύει την κομβική σημασία της προσαρμογής του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων στο ψηφιακό περιβάλλον, αξιοποιώντας τις δυνατότητες που προσφέρει η έκρηξη της επιστημονικής γνώσης που καταγράφεται στις μέρες μας. Το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων, έχοντας συμπληρώσει περισσότερο από 1,5 αιώνα λειτουργίας και προσφοράς στις οικογένειες των δημοσίων υπαλλήλων, επιδιώκει την άμεση μετάβαση στη νέα εποχή της ψηφιακής διακυβέρνησης, υιοθετώντας αυτοματοποιημένες διαδικασίες προκειμένου να βελτιώσει στο μέγιστο βαθμό τις παρεχόμενες υπηρεσίες προς τα μέλη του. Το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων είναι το πρώτο ασφαλιστικό ίδρυμα στη χώρα μας. Ναι, γνωρίζω ότι υπάρχει αυτή η διαμάχη με τον ΝΑΤ, αν ποιο από τα δύο προηγείται χρονικά, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι ένα πολύ παλαιό σίγουρα ίδρυμα. Καλύπτει τους πολιτικούς υπαλλήλους του δημοσίου, αν και με βάση τις υφιστάμενες διατάξεις δεν κατατάσσεται στους φορείς κοινωνικής ασφάλισης, αλλά αποτελεί ειδική αποκεντρωμένη υπηρεσία του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Ουσιαστικά δηλαδή είναι ένα ειδικό ταμείο του κράτους. Κύριος πόρος του ταμείου είναι η κράτηση 4,5% επί των μισθών των δημοσίων υπαλλήλων και η κύρια παροχή του είναι το ανταποδοτικό μέρισμα, δηλαδή η πρόσθετη επικουρική σύνταξη προς τους συνταξιούχους δημοσίους υπαλλήλους. Το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων δεν χρηματοδοτείται από τον κρατικό προϋπολογισμό και οι οικονομικές του καταστάσεις εγκρίνονται από το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Στο πλαίσιο της λογοδοσίας έναντι των πολιτικών υπαλλήλων, το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων όχι μόνο μηδένισε τις ληξιπρόθεσμες υποχρεώσεις του, αλλά πλέον απονέμει αυτοματοποιημένα το μέρισμα, αποκλείοντας τη δημιουργία ληξιπρόθεσμων απαιτήσεων. Μέσω της εξέλιξης της αυτοματοποιημένης διαδικασίας και της καθιέρωσης του ψηφιακού μερίσματος, ελαχιστοποίησε το χρόνο απονομής των μερισμάτων ακόμα και σε ένα μήνα από τη συνταξιοδότηση των μελών του. Από το Μάρτιο του 2022 έχει ξεκινήσει η υπηρεσία ηλεκτρονικής διαχείρισης αιτήσεων και εγγράφων. Οι πολίτες μπορούν πλέον ηλεκτρονικά, χωρίς να απαιτείται φυσική παρουσία, να υποβάλουν τα αιτήματά τους προς το Ταμείο, αλλά και να έρθουν απευθείας σε επικοινωνία με εκπρόσωπο του Ταμείου για την διευθέτηση των υποθέσεών τους. Η ηλεκτρονική εφαρμογή λειτουργεί σαν ψηφιακή θηρίδα επικοινωνίας με τον πολίτη. Οι μερισματούχοι μπορούν να ενημερωθούν για το ποσό του μερίσματος, να εκτυπώσουν τις αποφάσεις που τους αφορούν και να ενημερωθούν για την τριμηνιαία καταβολή των μερισμάτων τους και να λάβουν την ετήσια βεβαίωση των μερισμάτων για φορολογική χρήση, αν και νομίζω ότι αυτό τώρα πλέον γίνεται και αυτόματα. Οι ψηφιακές υπηρεσίες του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων εντάχθηκαν όλες στο GovGR και παράλληλα το Ταμείο εντάχθηκε στο 1555, τον ενιαίο αριθμό εξυπηρέτησης πολιτών για εργασιακά και ασφαλιστικά θέματα του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, εξυπηρετώντας όλο ένα και περισσότερους ενδιαφερόμενους και μάλιστα πολύ ταχύτερα από ό,τι ήταν στην προηγούμενη κατάσταση. Στο πλαίσιο του έργου Ψηφιακή Αναβάθμιση του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων, που χρηματοδοτήθηκε από το προηγούμενο ΕΣΠΑ το 2014-2020, κατάφερε να ψηφιοποιήσει το σύνολο του αρχείου του, να αναβαθμίσει το λειτουργικό του εξοπλισμό και να εξελίξει ακόμα περαιτέρω τις ψηφιακές διαδικασίες του τόσο στον τομέα της απονομής των μερισμάτων, όσο και στην εξυπηρέτηση των μελών του, μετόχων και μερισματούχων. Ο δημόσιος υπάλληλος, μέσω της αναβάθμισης των υπηρεσιών του, η ΕΦΚΑ που συνεχίζεται, δηλαδή την πιο γρήγορη απονομή κύριας και επικουρικής σύνταξης και εφάπαξ, σε συνδυασμό με το μέρισμα από το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων, γνωρίζει πλέον ότι θα λάβει γρήγορα και έγκαιρα όλες τις παροχές που δικαιούται, ενώ με τη δημιουργία του ΤΕΚΑ οι νέοι δημόσιοι υπάλληλοι μπορούν βάσιμα να προσδοκούν υψηλότερη επικουρική σύνταξη στο μέλλον. Τέλος, είναι σημαντική η πρωτοβουλία της επαναφοράς μετά από αρκετά έτη των χρηματικών διευκολύνσεων προς τους μετόχους και μερισματούχους του Ταμείου, προς όφελος τόσο αυτών όσο και του ίδιου του Ταμείου. Ήδη εδώ και ένα χρόνο περίπου έχει δοθεί η δυνατότητα προεξόφλησης μερισμάτων από τους νέους μερισματούχους. Ο νέος συνταξιούχος έχει τη δυνατότητα να λάβει άμεσα μέχρι και 12 μερίσματα με ευνοϊκό σταθερό προεξοφλητικό επιτόκιο. Όπως γνωρίζω, στόχος της διοίκησης του Ταμείου είναι να επεκταθεί αυτή η δυνατότητα των χρηματικών διευκολύνσεων με τη μορφή μικροδανείων και στους μετόχους με συγκεκριμένα κριτήρια, αναλόγως βεβαίως και των οικονομικών δυνατοτήτων του Ταμείου στο πλαίσιο του προϋπολογισμού. Ομολογώ ότι δεν το γνώρισα, αλλά με ευχαρίστηση άκουσα πριν από λίγο και για την επικείμενη καθιέρωση προγράμματος υποτροφιών για τα μέλη, για τα τέκνα μάλλον, των μελών του Ταμείου, που είναι ιδιαίτερα καλοδεχούμενη πρωτοβουλία. Κλείνοντας το χαιρετισμό μου, θέλω να τονίσω ότι το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων έχει ιστορία 157 ετών προσφοράς στην οικογένεια των δημοσίων υπαλλήλων και όσα επιτεύχθηκαν πραγματοποιήθηκαν με τις προσπάθειες και τη συνεργασία των εργαζομένων και της διοίκησης.
Στόχος μας είναι το Ταμείο να συνεχίσει την προσφορά του, να αναβαθμίζει συνεχώς τη λειτουργία του, να αξιοποιεί τις νέες δυνατότητες της τεχνολογίας με την αρρωγή και τη συνδρομή του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Άλλωστε, ο ψηφιακός μετασχηματισμός είναι ένας δρόμος που δεν σταματά και καθώς η τεχνολογία συνεχώς εξελίσσεται, πρέπει πάντα να μπορούμε να είμαστε έτοιμοι να την αξιοποιήσουμε στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Κλείνοντας, θερμές ευχές για περισσότερη και περισσότερο αποδοτική λειτουργία του Ταμείου στα επόμενα χρόνια. Κάτι που είμαι βέβαιος ότι θα συμβεί. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και τον κύριο Τσακλόγλου για την ομιλία του. Θα καλέσω στο βήμα τώρα τον έτερο Υφυπουργό Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, τον κύριο Βασίλειο Πέτρο Σπανάκη, έναν άνθρωπο που προέρχεται από το χώρο των δημοσίων υπαλλήλων ως τέλεχος του Υπουργείου Οικονομικών και ως εφοριακός, άρα και μέτοχος του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων. Ο λόγος σε εσάς. Καλώς ήρθατε, κύριε Αυτιά. Εγώ πραγματικά χαίρομαι που βρίσκομαι σε αυτήν την εκδήλωση του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων. Και χαίρομαι για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι διότι βρεθήκαμε στο Υπουργείο Εργασίας να υπηρετούμε την πολιτική του Υπουργείου Εργασίας, την πολιτική της κυβέρνησης Μητσοτάκη, και προηγουμένως η Υπουργός Δόμνα Μιχαηλίδου έδωσε τους βασικούς άξονες και τις βασικές προτεραιότητες για το Υπουργείο Εργασίας, μεταξύ άλλων όμως και για το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων. Και ο δεύτερος λόγος είναι που βρίσκομαι εδώ με μια άλλη ιδιότητα του μέλους του Ταμείου. Δεν ξεχνώ ότι κάθε μήνα πληρώνω 234,23 ευρώ στο Ταμείο και χαίρομαι γι' αυτό, διότι βρισκόμαστε εδώ για ένα και μόνο λόγο. Για να μιλήσουμε για το μέλλον αυτού του Ταμείου. Και η ψηφιακή εποχή και η ψηφιακή μετάβαση του Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων είναι ένα μέρος το οποίο θα το βρούνε μπροστά τους πάνω από 600.000 μέλη που είναι δημόσιοι υπάλληλοι, ενεργεία αλλά και συνταξιούχοι. Άρα λοιπόν, Πρόεδρε, διοικητά, κυρία Υποδιοικήτρια, αγαπητά μέλη του Συμβουλίου, συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία της σημερινής εκδήλωσης δημοσιότητας του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων και σε ευχαριστώ πραγματικά για την πρόσκληση. Έχει κατακτήσει πολλά πεδία της ανθρώπινης δραστηριότητας η ψηφιακή μετάβαση, είναι γεγονός, της καθημερινότητάς μας και συνεχίζει να εξελίσσεται με ταχύς ρυθμούς. Ο αρμόδιος υφυπουργός, ο Πάνος Τσακλόγλου, νομίζω ότι αναφέρθηκε σε συγκεκριμένους αριθμούς και για τα προηγούμενα χρόνια όσον αφορά το Ταμείο. Το 2019 μετρήθηκαν 40 εκατομμύρια συναλλαγές πολιτών στο δημόσιο και το 2023 1,5 δισεκατομμύριο συναλλαγές. Αυτό από μόνο του κάτι λέει. Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη από την πρώτη στιγμή της προηγούμενης θητείας 19-23 έδωσε προτεραιότητα στην ψηφιοποίηση του κράτους. Ο ψηφιακός μετασχηματισμός του κράτους δεν αποτελεί έναν επιφανειακό μοντερνισμό, δεν συνιστά μια σπουδαία τομή, ένα κοινωνικό εξυγχρονισμό, είναι μια σπουδαία τομή. Είναι μια μετάβαση σε μια δυναμική οικονομία και σε μια δίκαιη κοινωνία. Και έχουμε κάνει πολύ σημαντικά βήματα που βαίνουν προς όφελος των πολιτών, των επιχειρήσεων, των δημοσίων υπηρεσιών. Προσωπικά, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που σήμερα ένας πολίτης μπορεί και διεκπεραιώνει σημαντικές συναλλαγές με τη δημόσια διοίκηση με τη χρήση του ηλεκτρονικού του υπολογιστή ή του κινητού του τηλεφώνου, αντί να σπέβδει σε μια δημόσια υπηρεσία. Θα με επιτρέψετε να βγάλω το σακάκι του Υφυπουργού και να μιλήσω ως ένας απλός δημόσιος υπάλληλος. Δεν θα ξεχάσω τον οδηγό κρατήσεων που είχατε εκδώσει από την αρχή της δεκαετίας του 2010, αν δεν κάνω λάθος. Μετά επικαιροποιήσατε, νομίζω, κύριο στο 2017-2018, αν δεν κάνω λάθος. Γιατί, ξέρετε, εγώ τα ψάχνα λίγο και λόγω ιδιότητας, να δω τελικά τι πληρώνουμε στο Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων. Και επειδή αναφερθήκατε προηγουμένως σε ΦΕΚ από την ίδρυση του Ταμείου, το Ταμείο έχει και μία προτεραιότητα. Την οικογένεια. Έλεγε και των μελών της οικογένειας του μέλους. Και αυτό να το δούμε και σε ποσοστά κρατήσεων. Ενώ, όπως είπε ο Πάνος Τσακλόγλου, έχουμε 4,5% στο βασικό μισθό στο επίδομα θέσης ευθύνης, στις πρόσθετες αμοιβές έχουμε 2%, έχουμε 1% στην οικογενειακή παροχή. Άρα λοιπόν εδώ, αν θα μπορούσε θα ήταν και 0. Αλλά αυτή τη στιγμή όμως δείχνει το σεβασμό και στην οικογένεια. Άρα λοιπόν μέσα στο πλαίσιο για το μέλλον η οικογένεια έχει μια προτεραιότητα διαχρονική για το Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων. Και πραγματικά θέλω με την ευκαιρία αυτή να συγχαρώ
όλα τα στελέχη, όλους τους δημόσιους λειτουργούς του Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων για αυτή την εξαιρετική δουλειά που έχουν κάνει τόσα χρόνια. Και νομίζω ότι η ψηφιοποίηση θα βοηθήσει στο να ενημερωθούν και άλλοι δημόσιοι υπάλληλοι, ώστε να γνωρίζουν. Και νομίζω ότι και αυτό που είπε προηγουμένως και ο Υπουργός και ο Υφυπουργός για το ότι για το μέλλον μπορούμε να πάμε και σε σύγχρονες πολιτικές, όπως να δούμε στοχευμένες πολιτικές διευκολύνσεων των πολιτικών υπαλλήλων. Εδώ είναι ένα ζητούμενο και μια σύγχρονη ανάγκη που πρέπει να ικανοποιήσουμε για το μέλλον. Οι πολιτικοί υπάλληλοι του δημοσίου τομέα, χάρη στην πρόοδο του ψηφιακού μετασχηματισμού, απαλλάσσονται από γραφειοκρατικές εργασίες. Η απασχόλησή τους έχει πιο ουσιαστικό περιεχόμενο αισθανόμενοι και οι ίδιοι περισσότερο παραγωγικοί, καθώς μπορούν και διεκπεραιώνεται στα ταχύτητα το έργο τους ανάλογα με το αντικείμενο του καθενός. Η ψηφιακή μετάβαση συνεχίζει και αποτελεί κεντρικό πυλώνα της πολιτικής της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη και για τον λόγο αυτό δράσεις στο πεδίο αυτό υλοποιούνται στο μεγαλύτερο ποσοστό με ευρωπαϊκούς πόρους. Στο πλαίσιο αυτό προωθήθηκε η εκτέλεση του επιχειρησιακού προγράμματος μεταρρύθμισης του δημοσίου τομέα ως ένα πολυτομεακό και πολυταμειακό πρόγραμμα συγχρηματοδοτούμενο από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο και το Ευρωπαϊκό Ταμείο Περιφερειακής Ανάπτυξης. Στόχος μας είναι η δημόσια διοίκηση να λειτουργεί με συνοχή, συντονισμό, ευελιξία και αποτελεσματικότητα, κερδίζοντας καθημερινά την εμπιστοσύνη των συμπολιτών μας. Και νομίζω ότι σε αυτή την κατεύθυνση είναι και το Ταμείο, που πλέον είναι ένα σύγχρονο Ταμείο. Με αυτά τα λίγα λόγια θα ήθελα να ευχηθώ η σημερινή εκδήλωση να στεφθεί με απόλυτη επιτυχία. Είναι μια πολύ σημαντική εκδήλωση και να σας ενθαρρύνω για αντίστοιχες ενημερωτικές δράσεις και θεματικές, αλλά και σε διάφορα άλλα σημεία της χώρας μας, ώστε όλο και περισσότεροι δημόσιοι υπάλληλοι, πολιτικοί υπάλληλοι της ελληνικής αστυνομίας, του πυροσβεστικού σώματος και όλοι που είναι μέλη του Ταμείου να ενημερωθούν, διότι το Ταμείο αυτό έχει μια προσφορά που νομίζω ότι πρέπει να αποκτήσει και αυτή προσφορά, μια εξωστρέφεια που μέχρι σήμερα δεν την είχε. Αλλά νομίζω ότι με εκδηλώσεις σαν και αυτή την αποκτά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Σπανάκη για την αναλυτική του ομιλία και θα καλέσω στο βήμα την υποδιοικήτρια της Τράπεζας Ελλάδος, την κυρία Χριστίνα Παπακοσταντίνου. Βρίσκεται σε αυτή τη θέση από το Μάρτιο του 2021. Έχει καταγράψει στην πορεία της πολύ σημαντικές θέσεις πραγματικά στο δημόσιο βίο και στα χρηματοπιστωτικά ιδρύματα. Και σε αυτό το σημείο αξίζει να επισημανθεί επίσης ότι η Τράπεζα της Ελλάδος από το 2022 συμμετέχει με μέλος του Διοικητικού της Συμβουλίου στο Μετοχικό Ταμείο. Ο λόγος εσάς. Καλημέρα και από μένα. Αξιότιμη κυρία Υπουργέ, αξιότιμοι κύριοι Υφυπουργοί, κύριε Γενική Γραμματής, κύριε Πρόεδρε του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων, κυρίες και κύριοι, είναι για μένα μεγάλη χαρά που βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας και πραγματικά ευχαριστώ για την πρόσκληση να συμμετάσχω στη σημερινή εκδήλωση με αφορμή το πολύ σημαντικό έργο της ψηφιακής αναβάθμισης των συστημάτων και των υποδομών του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων. Η Τράπεζα της Ελλάδος, όπως αναφέρθηκε, συμμετέχει στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ταμείου ήδη από το 2022 και στηρίζει διαχρονικά τις προσπάθειες για την αναβάθμιση των υπηρεσιών που προσφέρει με στόχο την καλύτερη εξυπηρέτηση των πολιτών. Το Ταμείο συγκαταλέγεται μεταξύ των πρώτων δημοσίων οργανισμών που διακίνησαν κεφάλαια αρμοδιότητάς τους μέσω των υποδομών της Τραπέζης Ελλάδος. Ο λογαριασμός της ταμειακής διαχείρισης του στην Κεντρική Τράπεζα τηρείται ανελιπώς από το 1951. Σήμερα, με το ενιαίο πλαίσιο περί δημοσίου λογιστικού, το Ταμείο εξακολουθεί να βρίσκεται ανάμεσα στους σημαντικότερους σε κεφάλαια φορείς γενικής κυβέρνησης υπό το σύστημα λογαριασμών θησαυροφυλακίου. Κατατάσσεται μάλιστα μεταξύ των φορέων με τα σημαντικότερα μεγέθη κεφαλαίων στο κοινό κεφάλαιο και κυρίως στην ταμειακή του διαχείριση. Στα κεφάλαια αυτά αποδίδονται πρόσοδοι, οι οποίες υπερέβησαν το 3,5% κατά την τελευταία διαχειριστική περίοδο. Επιπρόσθετα, το Μετοχικό Ταμείο των Πολιτικών Υπαλλήλων έχει διαχρονική και πάγια συμμετοχή
στη μετοχική σύνθεση της Τράπεζας της Ελλάδος, κατέχοντας ποσοστό 0,34% επί του μετοχικού μας κεφαλαίου, λαμβάνοντας μάλιστα και σχετικό μέρισμα. Στην τελευταία χρήση του 2023 ανέρχεται σε 46.267 ευρώ. Σωστά? Κυρίες και κύριοι, το σύγχρονο περιβάλλον ραγδαίων τεχνολογικών εξελίξεων καθιστά επιβεβλημένη την ψηφιακή μετάβαση των φορέων και οργανισμών του δημοσίου. Στο πλαίσιο αυτό, το Ταμείο αναβαθμίζεται διαρκώς. Ήδη από το Δεκέμβριο του 2020, το Ταμείο, με τη συνδρομή της Τράπεζας της Ελλάδος, διενεργεί το σύνολο των τραπεζικών του συναλλαγών με ηλεκτρονικές διαδικασίες, έχοντας προσχωρήσει στην ειδική διαδικτυακή εφαρμογή Dias Portal, προκειμένου να καταβάλει όλες τις παροχές που βρίσκονται στην αρμοδιότητά του χωρίς έγχαρτες διαδικασίες. Μέσω αυτών των ψηφιακών υποδομών, το Ταμείο διενεργεί τις τριμηνιαίες πληρωμές μερισμάτων του προς τους δικαιούχους, μπορεί και διενεργεί και την καταβολή των φόρων επί των μερισμάτων, τη μισθοδοσία των στελεχών του, επίσης υπό την εποπτεία της ενιαίας αρχής πληρωμών. Από την ένταξή του στο νέο σύστημα πληρωμών, μέχρι σήμερα έχουν διακινηθεί από τα στελέχη του φορέα περισσότερα από 1 δισεκατομμύριο ευρώ, μέσω εντολών που ανέρχονται στο ύψος των 4 εκατομμυρίων. Η σημαντική αυτή συναλλακτική δραστηριότητα μέσω της Τραπέζης Ελλάδος διενεργείται πλέον αποτελεσματικά, χωρίς την ανάγκη ενδιάμεσης μεταφοράς κεφαλαίων, με την απευθείας πληρωμή προς τους λογαριασμούς των τελικών δικαιούχων στις εμπορικές τράπεζες και χωρίς την ανάγκη σύναψης άλλων συμβάσεων ή άλλων διαδικασιών που επιβάλλουν επιπλέον γραφειοκρατικό άχθος. Η πρόοδος που έχει συντελεστεί ως τώρα στον τομέα της ψηφιακής αναβάθμισης του Ταμείου, νομίζω θα παρουσιαστεί αναλυτικά από το διοικητή του αργότερα, και από πλευράς μου αυτό που θα ήθελα να κάνω είναι να χαιρετήσω την πρωτοβουλία για αυτή την ανάληψη, για την ολοκλήρωση του έργου, χάρη στο έργο το οποίο, αξιοποιώντας τα ευρωπαϊκά κονδύλια όπως αναφέρθηκε, το Ταμείο επεκτείνει το εύρος των ψηφιακών εργασιών του και αυξάνει την ταχύτητα και την ποιότητα των παρεχομένων προς τους πολίτες υπηρεσιών. Είναι δεδομένο ότι η ψηφιακή εποχή δεν είναι πλέον μια νέα εποχή, καθώς οι ηλεκτρονικές συναλλαγές και οι υπηρεσίες αποτελούν ήδη αναπόσπαστο κομμάτι ενός μεγάλου μέρους της καθημερινότητάς μας. Με την ολοκλήρωση του έργου που θα παρουσιαστεί σήμερα, η ψηφιοποίηση γίνεται κομμάτι, αντιλαμβάνομαι, και της καθημερινότητας των εργαζομένων του Ταμείου, και αυτό προς όφελος και των μερισματοχού των μετοχικού ταμείου, του συνόλου, του κοινωνικού συνόλου και του συνόλου των πολιτικών υπαλλήλων. Σας ευχαριστώ πολύ και εύχομαι καλή επιτυχία στην σημερινή σας εκδήλωση. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Παπακοσταντίνου και για τα στοιχεία που παρουσίασε, τα οποία ήταν πράγματι σημαντικά. Και θα καλέσω στο βήμα τον Γενικό Γραμματέα Κοινωνικών Ασφαλίσεων του Υπουργείου Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, τον κύριο Νικόλαο Μιλαπίδη. Έχει και αυτός, βρίσκεται σε αυτή τη θέση από τον Ιούλιο του 2023. Έχει σημαντική εμπειρία στον τομέα της κοινωνικής ασφάλισης. Έχει υπηρετήσει σε νευραλγικές θέσεις στο συγκεκριμένο Υπουργείο, ενώ έχει διατελέσει διευθυντή στο γραφείο του Υφυπουργού Εργασίας και Κοινωνικών Υποθέσεων του κυρίου Πάνου Τσακλόγλου από το 2020 έως και το 2023. Περιμένουμε να σας ακούσουμε. Καλημέρα και από μένα. Αξιότιμα κύριε Υπουργέ, αγαπητοί κύριοι Υφυπουργοί, αγαπητέ διοικητά, αγαπητοί διοικητές και υποδιοικητές οργανισμών, αγαπητέ Αντιπρόεδρε του ΝΟΥΣΟΚΟΥ, είναι μεγάλη χαρά και τιμή που βρίσκομαι σήμερα ανάμεσά σας και ευχαριστώ ιδιαίτερα τον κύριο διοικητή, τον κύριο Τσαβέ, την πρόσκληση. Είναι δύσκολο να πρωτοτυπήσω να πω κάτι καινούργιο μετά από 5 ομιλίες και ένα πολύ συγκινητικό βίντεο. Συγχαρητήρια στην παραγωγή του βίντεο. Θα πω 2 λόγια και παρακαλώ για την κατανόησή σας. Λοιπόν, αναμφισβήτητα το Μετοχικό Ταμείο είναι ένα ιστορικό ταμείο. Ιδρύθηκε, όπως είδαμε, το 1867 από τον τότε πρόεδρο του Ελεκτικού Συνεδρίου, τον κύριο Λεβίδη, και από 50 κρατικούς υπαλλήλους. Η πρωτοβουλία τότε στόχευε
στην κάλυψη του κενού του πρώτου συνταξιοδοτικού νόμου επί κυβερνήσεως Μιαούλη το 1861 σε ό,τι αφορά την περίθαλψη των δημόσιων λειτουργών που απομακρύνονται ανέτεια από την υπηρεσία τους καθώς και των οικογένειών τους. Από τότε το Μετοχικό Ταμείο έχει διανύσει μια τεράστια διαδρομή σύμφυτη με την ιστορία της χώρας μας. Διαπιστώσαμε και στο βίντεο ότι το Ταμείο λειτουργήσε αδιάκοπα, επιτελώντας με συνέπεια την αποστολή του παρά την επικράτηση ανώμαλων κοινωνικο-οικονομικών συνθήκων και καθοριστικών ιστορικών γεγονότων από την πτώχευση του 1893 μέχρι και το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και την προσπάθεια εθνικής ανασυγκρότησης κατά τη μετεπολεμική περίοδο. Πάνω από 1,5 αιώνα προσφοράς, αυτό το ειδικό ταμείο παρουσιάζει αξιοσημείωτη πολιτική αλληλεγγύης, συνεισφέροντας σε περιόδους δοκιμασίας του έθνους. Σήμερα εξυπηρετεί 301.000 μερισματούχους συνταξιούχους και 303.000 μετόχους ασφαλισμένους δημοσίους υπαλλήλους, καταβάλλοντας σε τριμηνιαία βάση ανταποδοτικό μέρισμα. Κυρίες και κύριοι, η ψηφιακή πρόοδος της χώρας από το 2019 μέχρι σήμερα αποτελεί ένα εθνικό κεκτημένο. Όλοι συμφωνούμε ότι ο εθνικός μετασχηματισμός μεταφράζεται σε μια σημαντική διευκόλυνση της καθημερινότητας των πολιτών και σε πολλαπλές ευκαιρίες για τη χώρα. Κάθε ψηφιακή συναλλαγή είναι μια αναμονή σε ουρά που δεν έγινε. Έτσι υπολογίζεται ότι το 2022 περίπου κάθε πολίτης κατά μέσο όρο απέφυγε περισσότερες από 100 ουρές. Θέλω να πιστεύω ότι και το 2023 και το 2024 θα αυξηθεί ο αριθμός. Αυτό είναι το αποτύπωμα του ψηφιακού μετασχηματισμού στην καθημερινότητα των πολιτών. Το Μετοχικό Ταμείο πρωταγωνιστεί και στην ψηφιακή μετάβαση. Το επίπεδο εξυπηρέτησης των ασφαλισμένων έχει αλλάξει προς το καλύτερο, αξιοποιώντας την τεχνολογική πρόοδο. Με αφετηρία το 2022, όπου σημειώθηκαν ρεκόρ με την απονομή 25.000 μερισμάτων, το 2023 το 96% των μερισμάτων που απονεμήθηκε έγινε αυτοματοποιημένα, πιο γρήγορα από ποτέ. Ήδη έχει ψηφιοποιηθεί ένα μεγάλο μέρος του αρχείου και μέσω διαλειτουργικοτήτων το Ταμείο επικοινωνεί με πληροφοριακά συστήματα άλλων φορέων του Δημοσίου. Οι ψηφιακές υπηρεσίες του Ταμείου διευρύνονται συνεχώς. Η επένδυση που συντελείται αυτή τη στιγμή για την αναβάθμιση των συστημάτων του ΜΟΤΟΥΠΟΥΗ, προκειμένου να βελτιωθεί η ικανότητα του φορέα να αντλεί στοιχεία από τους φακέλους μητρώου των εργαζομένων, να ενημερώνει λοιπούς ασφαλιστικούς φορείς και να διεκπεραιώνει αιτήματα των πολιτών, αποτελεί τον πυρήνα της αλλαγής στην οργανωτική και διοικητική βάση του φορέα. Και υπό την έννοια αυτή, η σημερινή εκδήλωση έχει πέρα από συμβολικό και πολύ ουσιαστικό χαρακτήρα. Θα αποτελούσε παράληψή μου να μην αναφερθώ και στον ανθρώπινο παράγοντα σε όλη αυτή την προσπάθεια. Η ψηφιοποίηση δεν συντελείται από μόνη της. Η διοίκηση και οι υπάλληλοι του Ταμείου είναι αυτοί που εντοπίζουν πρώτοι τα σημεία που απαιτούν αναβάθμιση. Είναι αυτοί που βρίσκονται πίσω από τις οδηγίες και τη χρήση του τελικού ψηφιακού εργαλείου. Είναι εκείνοι που δίνουν ανθρώπινο πρόσωπο στις νέες τεχνολογίες και τις χρησιμοποιούν για την καθημερινή εξυπηρέτηση του πολίτη. Πριν κλείσω, οφείλω να ευχαριστήσω το καθήλυν αρμόδιο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, που είναι ο βασικός φορέας χρηματοδότησης του έργου στο πλαίσιο του επιχειρησιακού προγράμματος μεταρρύθμισης δημοσίου τομέα 2014-2020. Κυρίες και κύριοι, κλείνοντας, εύχομαι στο Μετοχικό Ταμείο να συνεχίσει να επιτελεί το σκοπό του και τον 21ο αιώνα, αξιοποιώντας στο έπακρο τόσο το έμψυχο δυναμικό, όσο και τις νέες τεχνολογίες. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Μιλαπίδη για την προσέγγιση του και θα καλέσω στο βήμα τον κύριο Δημοσθένη Αναγνωστόπουλο, το Γενικό Γραμματέα Πληροφοριακών Συστημάτων Δημόσιας Διοίκησης του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης, που όπως ξέρουμε εποπτεύει και το συγκεκριμένο έργο. Έχει αναλάβει τη θέση αυτή τον Ιούλιο του 2019 και ο ίδιος ως καθηγητής στο Τμήμα Πληροφορικής στο Χαροκόπιο Πανεπιστήμιο είναι μέτοχος του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων. Έχει πολυετή εμπειρία στο πόστο, το οποίο έχει αναλάβει. Και τον Ιούλιο, πέρα από τον διορισμό του, πρέπει να αναφέρουμε ότι από το 2004 έως το 2009 διετέλεσε Γενικός Γραμματέας Πληροφοριακών Συστημάτων στο Υπουργείο Οικονομικών, μεταξύ πολλών άλλων. Ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Υπουργέ, κύριοι Υφυπουργοί, κύριε Διοικητά, κύριε Γενική Γραμματέα, είμαι στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης από το 2019 και υλοποιώντας συνεχτικά την πολιτική του Πρωθυπουργού για τον ψηφιακό μετασχηματισμό της χώρας μας, θέλω να σας πω ότι ως μέλος και εγώ του Υπουργείου δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά από το να βλέπεις ότι μια προσπάθεια πολυετής έρχεται σε ένα σημείο όπου μπορεί να μιλήσεις για τα επιτεύγματα τα οποία πετυχαίνεις. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη χαρά από αυτή, ότι να νιώθεις πως κάτι το οποίο ξεκίνησες, ταλαιπωρήθηκες,
πέτυχε να έχει ένα σημαντικό αποτύπωμα. Και η χαρά αυτή γίνεται μεγαλύτερη για ένα ακόμα λόγο. Γιατί όταν μίλησα με τον διοικητή για τη σημερινή εκδήλωση, μου είπε: δεν θα έρθεις να πεις για αυτά που κάνατε ως Υπουργείο, για το γεγονός ότι μπορέσατε να συμβάλλετε έτσι ώστε η απονομή του μερίσματος να γίνεται στους 600.000 περίπου δημόσιους υπαλλήλους μερισματούχους κατά 90% μέσα σε ένα μήνα, χωρίς ληξιπρόθεσμα για το Ταμείο. Ότι πετύχαμε αυτή την χρονική επίσπευση με έναν τρόπο ο οποίος βασίζεται στην ψηφιακή τεχνολογία. Ότι χρησιμοποίησαμε το eDAIC για τον σκοπό αυτό. Αφήστε με λοιπόν να σας πω και εγώ λίγα πράγματα για το πώς το πετύχαμε το έργο αυτό, για το πώς κάνουμε τη δουλειά μας στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης, διαχρονικά τα τελευταία χρόνια, γιατί η αλλαγή πολιτικής ηγεσίας δεν επηρεάζει και την πολιτική του Υπουργείου, η οποία είναι η κυβερνητική πολιτική. Και ποια ήταν αυτή η δουλειά που κάναμε? Προσπαθήσαμε να δώσουμε τα εφόδια, προκειμένου κάθε έργο μετασχηματισμού στη δημόσια διοίκηση να γίνει γρήγορα και με ένα αποτέλεσμα το οποίο να είναι ορατό. Θα σας πω τι εννοώ. Ο πολίτης ταλαιπωρείται εδώ και χρόνια για το γεγονός ότι πρέπει να προσκομίζει χαρτιά βεβαιώς για να εξυπηρετηθεί, για να μπορέσει μια υπόθεσή του να προωθηθεί. Αυτό το αλλάξαμε με τον GovGR και με τη διαλειτουργικότητα. Όπως νωρίτερα ανέφερε και ανέφερε και ο Υφυπουργός ο κ. Πανάκης, είχαμε τη δυνατότητα να μετράμε περίπου 40 εκατομμύρια συναλλαγές το 2019. Ένα περίπου 1.500.000.000 συναλλαγές το 2023. Αυτό έχει ένα κολοσιαίο αποτύπωμα για την ελληνική οικονομία. Ένα πολύ μεγάλο όφελος. Το GovGR ξεκίνησε με 500 υπηρεσίες προς τον πολίτη το 2020, έφτασε να έχει 1.730 υπηρεσίες το 2024, που είμαστε τώρα. Υπηρεσίες ορατές, που μπορεί να χρησιμοποιήσει ο πολίτης και με έναν ενιαίο τρόπο, αυτό που λέμε look and feel. Δηλαδή, όταν μαθαίνεις να χρησιμοποιείς μια υπηρεσία, μπορείς να μαθαίνεις κάπως εύκολα να χρησιμοποιείς και μια άλλη. Αποτέλεσμα, έγινε μια μελέτη του ΣΕΠΕ, που παρουσιάστηκε, την έκανε η Deloitte. Και η μελέτη αυτή κατέδειξε ότι έχουμε περίπου 270 εκατομμύρια ευρώ όφελος για την ελληνική οικονομία από το GovGR, 540 από τη διαλειτουργικότητα. Όφελος στη διετία 2020-2022. Τώρα που θα τελειώσουμε τη μελέτη για το 2024, εκτιμάται ότι τα μεγέθη τα οποία θα προκύψουν θα είναι υπερπολαπλάσια. Το καταλαβαίνετε. Γιατί υπάρχει όμως το όφελος? Γιατί δεν χρειάζεται ο πολίτης να προσκομίσει σε ένα δοσιέ χαρτιά, είτε και να στέλνει σκαναρισμένα έγγραφα, προκειμένου να γίνει η εξυπηρέτηση της υπόθεσης του, και ακόμα περισσότερο δεν χρειάζεται ο δημόσιος υπάλληλος να ελέγξει αν ο φάκελος είναι πλήρης, αν πρέπει να γυρίσει τα έγγραφα πίσω, να προσκομίσει κάτι άλλο και να χάσει χρόνο, ή να υπάρχει και θέμα κιόλας και αλλίωσης καμιά φορά στοιχείων, εγγράφων πιστοποιητικών, προκειμένου να εξυπηρετηθεί ο πολίτης. Πετύχαμε εδώ για το ΜΟΤΟΥΠΟΗ να μπορέσουμε να βελτιώσουμε τη διαδικασία απονομής μερίσματος, να την κάνουμε διαφανή, να την κάνουμε χωρίς ταλαιπωρία του πολίτη, του δημοσίου υπαλλήλου. Πετύχαμε όμως ταυτόχρονα και στο παρελθόν να βοηθήσουμε στην αυτοματοποίηση και το συντάξεων του δημοσίου. Το κάναμε και αυτό όπως παρουσιάστηκε τον περασμένο χρόνο. Πετύχαμε να βοηθήσουμε και τον ΕΦΚΑ στην κατεύθυνση αυτή. Πάμε τώρα στο πώς τα πετύχαμε, όχι τεχνικά, αλλά και επιχειρησιακά. Ξέρετε, ο τρόπος που τα πετυχαίναμε τεχνικά είναι η διαλειτουργικότητα. Δηλαδή, να μπορούμε να ενοποιούμε τα μητρώα και τα αισθήματα του δημοσίου και ό,τι πληροφορία χρειάζεται, αντί ο πολίτης κάθε φορά να την προσκομίζει ο ίδιος, να μπαίνει δηλαδή σε ένα σύστημα και να παίρνει ένα έγγραφο και να στέλνει σε ένα άλλο, αντί να το κάνει αυτό ο πολίτης, να το κάνουμε εμείς αυτόματα ως δημόσιο. Μια κολοσιαία αλλαγή στον τρόπο που λειτουργούμε. Αλλά νομίζω ότι το πολύ σημαντικό επίτευγμα αυτής της κυβέρνησης είναι η διαλειτουργικότητα των ανθρώπων. Γιατί χρειάζεται και αυτή η διαλειτουργικότητα προκειμένου να πετύχει ένα αποτέλεσμα. Όταν προκύπτει ένα πρόβλημα και μπορείς και συναθρίζεις ανθρώπους από διαφορετικά υπουργεία και τους λες, κάτσε να βοηθήσεις για να λύσουμε το πρόβλημα αυτό, και με τον κατάλληλο συντονισμό πετυχαίνεις να βάλεις ένα στόχο και να τον εκπληρώνεις σε πολύ μεγάλο αριθμό των περιπτώσεων, αυτό είναι ένα μεγάλο επίτευγμα. Αυτό είναι το πολύ σημαντικό επίτευγμα, το οποίο νομίζω έχουμε πετύχει και το πετύχαμε όλα τα τελευταία 5 χρόνια, όπως το πετυχαίνουμε και τώρα. Αυτή η περιβόητη διαλειτουργικότητα των ανθρώπων. Δεν καταλαβαίνετε ίσως τι σημασία έχει, αλλά όσοι από εσάς έχετε ζήσει
στο δημόσιο, καταλαβαίνει πόσο μεγάλη σημασία έχει να μπορεί να συνομιλήσεις και να θέλει να σε βοηθήσει αυτόν τον οποίο μιλάς. Τέλος, πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ και εγώ από τη δικιά μου μεριά, ως και τελευταίος ομιλητής, στους ανθρώπους του ΜΤΟΥΠΟΥΗ, στους ανθρώπους όλων των δημοσίων φορέων που βοήθησαν, στην πολιτική ηγεσία πρωτίστως του Υπουργείου. Και να πω από τη δικιά μας τη μεριά, θα είμαστε πρόθυμοι να βοηθήσουμε σε οτιδήποτε, αλλά επίσης και να ενισχύσουμε μια καλή συνεργασία μεταξύ δημοσίου τομέα και του ιδιωτικού τομέα, ο οποίος έβαλε το λιθαράκι του, γιατί και όλοι οι άνθρωποι αυτοί μπόρεσαν να βοηθήσουν εργαζόμενοι μαζί, στο να πετύχουμε ένα σημαντικό κοινό αποτέλεσμα. Κυρία Υπουργέ, ευχαριστούμε πάρα πολύ στο όνομά σας για την ευκαιρία που μας δώσετε να βοηθήσουμε στον τομέα αυτό της δημόσιας διοίκησης, σε εσάς και όπου αλλού μπορούμε. Και εξ ονόματος και του Υπουργείου του κ. Παπαστερίου, θέλω να πω ότι θα είμαστε πάντα διαθέσιμοι για κάτι τέτοιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Αναγνωστόπουλο για την ομιλία του αναφορικά με τις ψηφιακές μεταρρυθμίσεις, τη σπουδαιότητά τους, αλλά και το επιχειρησιακό κομμάτι αυτού του έργου. Θα ξανακαλέσω στο βήμα και πάλι τον διοικητή και πρόεδρο του Μετοχικού Ταμείου Πολιτικών Υπαλλήλων, κύριο Επαμεινώντα Τσαβέ. Εγώ ευχαριστώ καταρχάς όλους τους προηγούμενους ομιλητές για τα πολύ ωραία πράγματα που είπαν και για το Ταμείο, αλλά και για το στελεχειακό δυναμικό του Ταμείου. Και κρατάω και την υπόσχεση της Υπουργού ότι θα ενισχυθεί και το στελεχειακό δυναμικό του Ταμείου, γιατί από αύριο θα αρχίσουμε να τις πιέσεις προς αυτό το σκοπό, να ξέρετε. Το Μετοχικό Ταμείο Πολιτικών Υπαλλήλων, λοιπόν, είναι ειδικό ταμείο του κράτους επικουρικής συνταξιοδότησης. Και μπορώ να πω ότι το θεσμικό του πλαίσιο, ήδη από τον ιδρυτικό του νόμο αλλά και το νόμο θεσμό του 1919 δεν αποτελεί φορέα κοινωνικής ασφάλισης, αλλά ειδικό ταμείο του κράτους, οπότε λογάγονται ως μέτοχοι και μερισματούχοι και διατηρούνται ατομικές μερίδες, οπότε έχει κεφαλοποιητικά χαρακτηριστικά και το ταμείο σε επιστροφή από τις συσσωρευμένες κατεθέσεις των μετόχων, το επιπλέον των αποδόσεων που έχει επιτύχει, καταβάλει μέρισμα στους μερισματούχους και στις οικογένειές τους. Στο Ταμείο, λοιπόν, μετέχουν υποχρεωτικά όλοι οι μόνιμοι τακτικοί δημόσιοι υπάλληλοι, το προσωπικό του πυροσβεστικού σώματος και το μεγαλύτερο ποσοστό της ελληνικής αστυνομίας, η αστυνομία Πόλος. Βλέπω εδώ τον κύριο Γερακαράκο κιόλας. Καλώς ήρθατε, κύριε Γερακαράκο. Επίσης, δεν λέγεται, αλλά πρόσφατη νομοθέτηση μετέχουν και προαιρετικά και οι δημοτικοί υπάλληλοι και ήδη έχουμε αρκετό μεγάλο ποσοστό υπαλλήλων πρώτων που έχουν κάνει ήδη αιτήσεις, βλέποντας και την καλή εικόνα του Ταμείου, για να μετέχουν και στο Ταμείο αυτό. Ευχαριστούμε, Υπουργέ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Η κύρια παροχή, λοιπόν, του Μετοχικού Ταμείου είναι το ατομικό μέρισμα που προϋποθέτει 20 ετή, που σε όλες τις περιόδους από την περίοδο της λειτουργίας και στα πρώτα 8 χρόνια αδιάλειπτα απονέμει στους δημοσίους υπαλλήλους. Η προϋποθέσεις θεμελίωσης είναι 20 ετή συμμετοχή ή 15 χρόνια εφόσον συμπληρώσει το χρόνο ηλικίας. Επίσης, δίνουμε και μεταβίβαση μερίσματος στις χήρες και στα ορφανικά τέκνα μέχρι 24 ετών εφόσον σπουδάζουν. Θα ήθελα να πω και τον κοινωνικό χαρακτήρα των διαστάσεων των παροχών του Μετοχικού Ταμείου, που είναι στη σύνταξη από το δημόσιο και εφόσον συμπληρώσετε 15 ετία σε όσους δημοσίους λειτουργούς έχουν κατεστεί μερικώς ή ελικώς ανίκανοι, και μάλιστα οφείλω να πω και ότι με ειδικούς νόμους, που ίσως δεν το ξέρουν πιο πολύ αυτό, επιδοτεί το Υπουργείο Οικονομικών και το κράτος αυτό το μέρισμα, ώστε να πάρει πλήρες μέρισμα ο δημόσιος υπάλληλος που έχει καταστεί μερικώς ή ολικώς ανίκανος ή είναι θύμα του αντιτρομοκρατικού νόμου, ακόμα και αν έχει συμπληρώσει 15 έτη, θα πάρει μέρισμα 35 ετών στην ουσία. Τα ανήλικα και τα άγαμα τέκνα και ανίκανα για την άσκηση βιοποριστικού επαγγέλματος δικαιούνται και αυτή η μεταβίβαση μερίσματος, ασχέτως του χρονικού περιορισμού των 24 ετών εφόσον σπουδάζουν ή όχι. Το Ταμείο δίνει και φάπαξ παροχή για όσους μετόχους πεθάνουν εν υπηρεσία και δεν έχουν συμπληρώσει και το ελάχιστο όριο συμμετοχής. Όλα αυτά δημιουργούν ένα
πλέγμα παροχών του Ταμείου προς τους δημοσίους υπαλλήλους, το οποίο δεν το δίνουν άλλοι φορείς, οφείλω να πω, και γι' αυτό είναι και το Ταμείο των Δημοσίων Υπαλλήλων, δημιουργώντας και δείχνοντας και την κοινωνική διάσταση του Ταμείου. Το Ταμείο έχει αυτή τη στιγμή περίπου 600.000 μέλη, 301 ενεργούς μετόχους και δικαιούχοι μερίσματος 299.000. 9 μέλη στο ΔΟΣΟΥ, 3 διευθύνσεις, 75 εργαζόμενοι. Εδώ να πω το 52% κάλυψη θέσης εργασίας έχει μειωθεί έτη περαιτέρω. Οπότε είμαστε και κάτω από το όριο κινητικότητας. Οπότε το Ταμείο εδώ, όπως είπε και η Υπουργός, είναι υποστελεχωμένο και ελπίζουν να τρέξουμε γρήγορα και οι διαδικασίες του ΑΣΕΠ, ώστε όντως να ενισχυθεί, γιατί είναι πάρα πολύς ο κόσμος που οφείλει να εξυπηρετηθεί από το Ταμείο. Και τόσοι λίγοι υπάλληλοι, καταβάλλοντας και τις όποιες προσπάθειες, πραγματικά είναι αρκετά δύσκολο να εξυπηρετηθεί όλος αυτός ο κόσμος και να γίνουν και όλες αυτές οι δράσεις που προηγουμένως προδιαγράφησαν. Επενδύουμε στο ανθρώπινο δυναμικό του Ταμείου με 1.720 ώρες εκπαιδευτικών σεμιναρίων. Έχουμε ενισχυθεί ήδη με τους 24 εργαζόμενους από πρόγραμμα της ΔΥΠΑ απασχόληση ανέργων 55-67, αλλά αυτά λήγουν εντός ολίγου χρονικού διαστήματος, οπότε χρειάζεται και εκεί σε έναν βαθμό ενίσχυση ή αντικατάσταση του προγράμματος. Θέλω να πω λίγα πράγματα για την κινητή περιουσία υποδικήτρια της Τράπεζας Ελλάδος, αλλά για την ακίνητη περιουσία το Ταμείο, όπως είδατε και στο βίντεο, έχει ιστορικά κτίρια στο κέντρο των Αθηνών. Λαμβάνει σημαντικό ποσό των κτηρίων αυτών, τα οποία έχει ανακαινήσει πλήρως και καλύπτει τα λειτουργικά του έξοδα, αποδίδοντας και το έμφυα στον ελληνικό δημόσιο. Και οφείλω να πω ότι το τελευταίο 3 χρόνια έχει αυξηθεί κατά 1 εκατομμύριο τα έσοδα του Ταμείου, ακριβώς από τη διαχείριση των ακινήτων και από τις νέες συμφωνίες, από τις λήξεις των μισθώσεων που έχουν λάβει. Και προσπαθεί, μάλιστα και ορισμένα εξ αυτά τα έχει εντάξει και στο πρόγραμμα το Ηλέκτρα για την ενεργειακή αναβάθμισή τους, επίσης χρηματοδοτούμενο πρόγραμμα από το ΕΣΠΑ. Η εξέλιξη λοιπόν των πληροφοριακών συστημάτων, όπως φάνηκε στο βίντεο, ήδη από το 1980 το Ταμείο και με πρωτοβουλία του στελεχό του προμηθεύτηκε τον πρώτο ηλεκτρονικό υπολογιστή. Ξεκίνησε η δημιουργία ηλεκτρονικών μερίδων το 1989. Το 2001, όπως είπε και η κυρία Υποδικήτρια, άρχισε η καταβολή των μερισμάτων μέσω της Δίας ΑΕ. Και από το 2011, που άρχισε να εφαρμόζεται μέσω της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων και η ΕΑΠ, η Νέα Αρχή Πληρωμών, κατάφερε να αναπτύξει ένα ολοκληρωμένο πληροφοριακό σύστημα που του παρέχει σταδιακά τη δυνατότητα μιας αυτοματοποιημένης διαδικασίας υπολογισμού μερίσματος. Οι ηλεκτρονικές εφαρμογές που ήδη λειτουργούσαν στο Ταμείο μας έδιναν τη δυνατότητα να ψηφιοποιήσουν έγγραφα, να διασυνδεθούν με την ΕΑΠ και να ενημερωθούν οι αιτιομικές μερίδες των μετόχων και των μερισματούχων. Μας έδιναν τη δυνατότητα της προσωποποιημένης ηλεκτρονικής πληροφόρησης, ώστε να μπορούν π.χ. να λαμβάνουν τον κανονισμό, τις αποφάσεις κανονισμού μερίσματος ήδη από την ιστοσελίδα του Ταμείου. Να έχουμε εσωτερική ηλεκτρονική διακίνηση εγγράφων και διακίνηση αυτών μέσω ξίδε. Το Ταμείο χρησιμοποιεί τον Πάπυρο εδώ και πάρα πολλά χρόνια και μάλιστα με πρόσφατη συμφωνία έχουμε μπει σε διαδικασία αναβάθμιση αυτού του συστήματος σε web περιβάλλον. Βλέπω εδώ και τον κύριο Πραγκίδη μπροστά μου. Και εντάξαμε και όλες τις διαδικασίες, αφού τις καταγράψαμε, στο Εθνικό Μητρό Διαδικασιών Μήτος, ώστε να γίνουν κατανοητές στον πολύ κόσμο. Πάλι μια διαδικασία που ξεκίνησε με την πρωτοβουλία του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Το Μάρτιο του 2022 ξεκίνησε μέσω της ιστοσελίδας του Ταμείου δυνατότητα ηλεκτρονικής διαχείρισης αιτήσεων και εγγράφων, που συμβάλλει στη μείωση της γραφειοκρατίας. Η ηλεκτρονική αυτή εφαρμογή λειτουργεί σαν ψηφιακή θηρίδα επικοινωνίας με τον πολίτη, μέσω της οποίας ενημερώνεται για το σύνολο των αιτήσεων που έχει υποβάλει, την πορεία τους και τις απαιτήσεις που έχει λάβει από το Ταμείο. Τον Ιούλιο του 2022, επίσης, το Ταμείο εντάχθηκε στην ενιαία ψηφιακή πύλη του Δημοσίου GovGR και στο 1555, ενιαίο αριθμό εξυπηρέτησης πολιτών για εργασιακά, ασφαλιστικά και κοινωνικά θέματα. Το Ταμείο, ξέρετε, επειδή έχει μια υπηρεσία στο κέντρο των Αθηνών για όλη τη χώρα, λάβανε περίπου 1.200 με 1.300 ειδοποιήσεις το μήνα.
Αυτές οι δράσεις παραπάνω που τόσο η ηλεκτρονική θηρίδα, η ηλεκτρονική πύλη, η διαχείριση εκτάσεων και εγγράφα, όσο και το 1555 και εντάξει στο GovGR, αλλά και η εξέλιξη που έχει παρουσιαστεί στο Ταμείο, έχει συμβάλει καθοριστικά ώστε και να μειωθούν αυτές οι αιτήσεις κατά ένα ποσοστό, αλλά και να εξυπηρετούνται και άμεσα οι όποιοι ασφαλισμένοι επικοινωνούν με το ή μερισματούχοι, οι μέτοχοι μερισματούχοι, ή όποια μέλη, οι τρίτοι επικοινωνούν με το Ταμείο. Τώρα να πάμε στα πλαίσια του έργου. Τι σημαίνει αυτή η ψηφιακή αναβάθμιση, που δεν είναι κάτι καθόλου απλό και έγινε πολύ μεγάλη προσπάθεια από το στελεχειακό δυναμικό του Ταμείου, από τη διοίκηση αλλά και από τις εταιρείες, ώστε να, αν θέλετε, με αυτή τη σύμπραξη, ώστε να υλοποιηθεί. Πρώτον, αυτή η σύμβαση σημαίνει προμήθεια εξοπλισμού και αναβάθμιση των ηλεκτρονικών συστημάτων. Έχουμε πάρει καινούριους υπολογιστές για όλο το προσωπικό του Ταμείου, καινούριους εκτυπωτές, καινούργια εκτυπωτικά μηχανήματα, καινούριους σερβερ, καινούριες άδειες Oracle, τις οποίες μας έδειξε και η ίδια η πολυεθνική, ήρθε και μας έδειξε πώς λειτουργούν και τι συστήματα μπορεί να προσφέρει και τι διευκόλυνση μπορεί να προσφέρει κατά την εργασία των ιδίων των υπαλλήλων. Έχουν ψηφιοποιηθεί το σύνολο των εγγράφων, 40 εκατομμύρια σελίδες του συνόλου των εγγράφων που διαθέτει το Ταμείο, σκεφτείτε, από το 1867. Αυτά τα ψηφιοποιημένα έγγραφα έχουν ενταχθεί στις ηλεκτρονικές μερίδες των μετόχων και των μερισματούχων. Επίσης, έχουν μεταπτωθεί οι εφαρμογές και το ψηφιοποιημένο αρχείο στο G-Cloud, που επίσης μια δυνατότητα που μας παρέχει ως ασφάλεια η Γενική Γραμματεία Πληροφοριακών Συστημάτων. Και έχει δημιουργηθεί και ψηφιακό αποθετήριο. Όταν λέμε ψηφιακό αποθετήριο, είναι ένα σαν ψηφιακό μουσείο, να ξέρετε. Το βίντεο αυτό που είδατε στην αρχή εντάσσεται στα πλαίσια του ψηφιακού αποθετηρίου, που δείχνει την ιστορία του Ταμείου, μαζί με άλλα 3 βίντεο και ως θεματικές ενότητες και σημαντικά έγγραφα και προσωπικότητες που έχουν συμβάλει στο Ταμείο, θα είναι στην ιστοσελίδα του Ταμείου και θα μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτό οποιοσδήποτε ενδιαφερόμενος, ακόμα και για ερευνητικούς σκοπούς. Διασυνδέθηκαν οι ηλεκτρονικές υπηρεσίες μέσω του Κέντρου Διαλειτουργικού της Γενικής Γραμματείας Πληροφοριακών Συστημάτων και Δημόσιας Διοίκησης. Αυτό σημαίνει, ξέρετε, για μας είναι πολύ σημαντικό και όσον αφορά και την εξυπηρέτηση. Έχουμε ενταχθεί σε 15 διαλειτουργικότητες. Αυτό σημαίνει ότι με την ένταξη των Μητρών Πολιτών, ας πούμε, όταν κάνει μια αίτηση η χείρα ή ο χείρος και χρειαζόταν 11 πιστοποιητικά να προσκομίσει στο Ταμείο, προκειμένου να εξυπηρετηθεί και να το απονεμηθεί το χειρικό μέρισμα, αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται κανένα πιστοποιητικό. 0 πιστοποιητικά, 0 έγγραφα. Σημαίνει ότι με τη διασύνδεση, ας πούμε, με την απογραφή των δημοσίων υπαλλήλων, ξέρουμε ακριβώς τα στοιχεία, πότε άρχισε την υπηρεσία του, ποια επιδόματα θέσεις ευθύνης παίρνει, ώστε να απονεμηθεί και πιο αυτοματοποιημένα και πιο πιστά και έγκυρα το μέρισμά του. Ξέρουμε επίσης ότι μέσω της διασύνδεσης με τα ΚΕΠΑ, ότι ο πολίτης με αναπηρία άνω του 67% ή άνω του 80% για να έχει φορολογικές απαλλαγές, θα πιστοποιείται αυτόματα με την απόφαση του κανονισμού των ΚΕΠΑ και θα βγαίνει και αυτόματα και το μέρισμά του. Όλα αυτά τα βήματα έχουν ήδη γίνει και ακόμα περισσότερα σε όλο αυτό που περιγράφουμε. Περιλαμβάνει η ψηφιακή αναβάθμιση και σύστημα παρακολούθησης οφειλών και ίσπραξη μέσω ΚΕΔΕ και ΑΔΕ. Έχουμε διασυνδεθεί ήδη και θα μπει σε παροχή λειτουργία, ώστε να εισπράττουμε και τις οφειλές μας μέσω της ΑΔΕ πλέον. Είναι και πολύ σημαντική η συνεργασία που έχουμε και με τους εφοριακούς και με την ίδια την ΑΔΕ προς αυτό το πεδίο. Δεν χρησιμοποιούμε το ΚΕΑΟ. Πάντα διαχρονικά έχει αναπτύξει και η ίδια ΑΔΕ μέσω και της ΓΟΥΠΟΥΣΟΥ ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης, με ένα ολοκληρωμένο διαχείριση οφειλών, στο οποίο θα ενταχθεί και το Ταμείο. Έχουν αναβαθμιστεί τα υποσυστήματα εξωτερικών ελέγχων νομικής υπηρεσίας ακίνητης περιουσίας και συνεδριάσεων του ΣΟΥ. Αναβαθμίστηκε το ERP, αυτό που λέμε το σύστημα λογιστικής του Δημοσίου και συστήματα οικονομικής διαχείρισης προμηθειών και τεχνικής υπηρεσίας. Στο σημείο να πω ότι και με πρωτοβουλία του ιδίου του Ταμείου και του προϊσταμένου λογιστηρίου και της αρμόδιου διευθυντή, αλλά και των ίδιων των στελεχών, και οφείλω να πω ότι σε όλα αυτά που περιγράφουμε,
μου έκανε πολύ εντύπωση στο Ταμείο ότι υπήρχαν στελέχη μέσα που με παρακινούσαν ως διοίκηση να επεκταθούμε και να συμμετέχουμε και σε νέες δράσεις. Υπάρχει η πρωτοβουλία λοιπόν της εφαρμογής του 54 του 2018 που θα αλλάξει όλο το σύστημα της λογιστικής του δημοσίου, στο οποίο σύστημα το Ταμείο συμμετέχει στο πιλωτικό αυτό πρόγραμμα που θα έχει από εφαρμογή από 1η του 2025 εμείς και το Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Αναβαθμίστηκε η προηγούμενη ηλεκτρονική πλατφόρμα για την πληροφόρηση και την εξυπηρέτηση των δικαιούχων. Σας την περιέγραψα ήδη και κυρίως με την ένταξη των διαλειτουργικοτήτων έχουν αυτοματοποιηθεί όλες οι διαδικασίες χωρίς την προσκόμιση δικαιολογητικών. Εξελίχθηκε η αυτοματοποιημένη διαδικασία απονομής μερίσματος μέσω του ΙΔΑΙΚ. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ακόμα και κάποιες, σε συνεργασία πάλι με το ΟΥΠΟΥΣΟΥ και το τμήμα συντάξεων εκεί, κάποιες τελευταίες παρουσιάσεις που είχαν μείνει, κάποιες τελευταίες δυσχέρειες που είχαν μείνει ώστε να βγαίνει πιο έγκυρα το μέρισμα, όπως είναι η ασυνέχεια χρόνου, η διαδοχική ασφάλιση, η έναρξη, η λήξη του δικαιώματος προς συνταξιοδότηση, έχουν περαστεί πλέον ως διαδικασίες μέσα στο αυτοματοποιημένο και στον εμπλουτίστηκε το ΙΔΑΙΚ, ώστε να απονέμονται ακόμα πιο έγκυρα και αξιόπιστα το μέρισμα που δικαιούνται έκαστος δημόσιος υπάλληλος. Τελευταία είναι η δημιουργία εφαρμογής χορήγησης δανείων και προεξόφλησης μερισμάτων. Θέλω να πω, οι χρηματικές διευκολύνσεις είχαν σταματήσει από το 2010 στους δημοσίους υπαλλήλους της χώρας. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ήδη από τον Ιούλιο του 2022, εφαρμόζει την προεξόφληση μερισμάτων στους νέους μερισματούχους. Αυτό σημαίνει 12 μερίσματα στο χέρι, ώστε να καλύψει τις πρώτες ανάγκες, μέχρι να πάρει και τη σύνταξη που δικαιούται. Επίσης, έχει σκοπό το Ταμείο, μέσα στα πλαίσια πάντα των οικονομικών δυνατοτήτων, και οφείλω να σας πω ότι ήδη έχει εγγράψει 20 εκατομμύρια στον προϋπολογισμό του για το 2024, να δώσει και τις χρηματικές διευκολύνσεις και στους εν ενεργεία δημοσίους υπαλλήλους, δηλαδή στους μετόχους του Ταμείου. Αυτό σημαίνει 3 βασικοί μισθοί με περίοδο αποπληρωμής 36 δόσεις και παρακράτηση μέσω της ΕΑΠ, ένα δύσκολο, σε νέες αρχές πληρωμός εννοώ και της μισθοδοσίας, ένα δύσκολο σύστημα πλήρως αυτοματοποιημένο που θα λειτουργεί 24 ώρες το 24 ώστε να δέχεται τις αιτήσεις, να τις αξιολογεί, να δημιουργεί το δοσολόγιο και να απονέμει τελικά το δικαιούμενο ποσό στους δικαιούχους. Και ελπίζω από τον Ιούνιο και μετά που θα ολοκληρωθεί το πρόγραμμα και αφού δοκιμαστεί, να είμαστε μέσα στο 2024 έτοιμοι να παρέχουμε και αυτή τη δυνατότητα, επανερχόμενο το Ταμείο στις καταστατικές του διατάξεις. Εδώ δείχνει το μέσο όρο τη χρονική εξέλιξη απονομής μερισμάτων. Η αλήθεια είναι ότι πλέον έχει γίνει ακόμα και σε ένα μήνα από τον υποβολή του δικαιολογητικού του. Δηλαδή, εγώ θέλω να πω ότι το 2000, τώρα το Μάρτιο του 2024, ας πούμε, απονείμαμε τα μερίσματα ακόμα και σε αυτούς που είχαν υποβάλει αίτηση τέλη Φεβρουαρίου. Καταλαβαίνετε, σε ένα μήνα όχι μόνο απονομή, αλλά και πληρωμή των μερισμάτων, από το μισθό στη σύνταξη. Αυτή είναι η διαδικασία και το κέρδος του Ταμείου και από αυτό λαμβάνουμε και τα περισσότερα, αν θέλετε, ενθαρρυντικά σχόλια και από τα μέλη μας. Εδώ έχει δώσει το Ταμείο τα τελευταία χρόνια πάνω από 1,5 δις σε μερίσματα δικαιούχων, εξού και ανήκει στο 1% των φορέων που στη συνεργασία με τις Τράπεζες Ελλάδος έχει τόσο μεγάλο κύκλο εργασιών. Αυτό είναι σε αριθμό μερισμάτων. Είχαμε μια έκρηξη το 2022 και τα δώσαμε όλα. Το 2023 απλά δεν υπάρχουν άλλα να δώσουμε. Είναι μέχρι 13.000. Δηλαδή όλοι οι υποψήφοι συνταξιούχοι του Δημοσίου έχουν πάρει όλοι το μέρισμα που δικαιούνται άμεσα, έγκυρα και γρήγορα και αξιόπιστα πάνω απ' όλα. Το μέσο μέρισμα, θέλω να πω ότι από τότε που ανέλαβα από τα τέλη του 2021 μέχρι σήμερα έχει αυξηθεί. Γιατί αυξηθήκαν οι συντάξιμες αποδοχές στους νέους μερισματούχους, συντάξιμες αποδοχές με τον τρόπο που υπολογίζεται και αυξήθηκαν και τα ειδικά μισθολόγια και τώρα με την αύξηση των συντάξεων, με των μισθών που έχει προαναγγελθεί και ήδη εφαρμόζεται από 1η του 2024, φαντάζομαι ότι και οι νέοι συνταξιούχοι που θα βγαίνουν από τούδε και στο εξής θα δουν και παραπάνω μέρισμα ως νέοι μερισματούχοι.
Αυτό όλο, ξέρετε, το έργο μπορεί να παρουσιάστηκε επιγραμματικά, αλλά προϋποθέτει πολύ κόπο, στοχοπροσήλωση και πολύ έτσι εργασία, τόσο από τα στελέχη του Ταμείου, τους οποίους ευχαριστώ που με έβαλαν σε αυτό το άρμα και στο όραμά τους, ώστε να κάνουμε το Ταμείο ένα σύγχρονο οργανισμό. Και πολύ, αν θέλετε, γιατί ξέρετε με τις εταιρείες, εκεί περάσαμε και περίοδους εντάσεων. Δεν ήταν τόσο απλό το να συνεργάζεσαι με μια ομάδα έργου. Γιατί αν υπάρχει υποστελέχωση, αν θέλετε, σε όλες τις μελέτες που δείχνει η αγορά εργασίας και στις εταιρείες πληροφορικής από εξειδικευμένα στελέχη, ξέρετε, στο δημόσιο αυτά εκλείπουν. Ακόμα περισσότερο. Όλο αυτό το έργο έτρεξε με 2 άτομα επί της ουσίας του τμήματος πληροφορικής και από το όραμα των υπαλλήλων που συνεχώς είχαν μια τάση για ενημέρωση και προτρέχαν τις διαδικασίες κάνοντας αυτό το business που μαζί δημιουργήσαμε σε συνεργασία με τις εταιρείες, ώστε να αποτυπωθούν αυτά ψηφιακά και να μπορέσουν να υλοποιηθούν. Βλέπω εδώ μπροστά μου και την κυρία Παπαγιάννη που εξ αρχής ως διευθύντρια του Ταμείου από τα πρώτα χρόνια μπήκε σε αυτή τη διαδικασία και με έβαλε και εμένα, αν θέλετε, γιατί εγώ αν έμαθα κάπως ασφαλιστικό, δεν το έμαθα μόνο στα δικαστηριακά έδρανα ως δικηγόρος του ΙΚΑ και διαβάζοντας την γνωμοδοτήση του κυρίου Μπρισκόλα, εδώ που τον έχω μπροστά μου, το έμαθα κυρίως μιλώντας και με παλιούς διευθυντές και του ΕΦΚΑ και του Μετοχικού Ταμείου, και έτσι κατάφερα να καταλάβω τις διαδικασίες και αν κάποτε βγαίναμε στα κανάλια και μας έβαζε ο κύριος Αυτιάς, συγχαρητήρια Γιώργο και καλή επιτυχία και ως υποψήφιος ευρωβουλευτής, για τα σακούλια στο Γενικό Λογιστήριο που μετά έπαψαν όταν ήμουν υπεύθυνος των συντάξεων του Δημοσίου. Τώρα το μεγάλο στοίχημα είναι πλέον κάποιος για τη διοίκηση αλλά και τα στελέχη του δημοσίου τομέα, είναι ακριβώς αυτό, να καταγράψει τις διαδικασίες, να τις κατανοήσει και να καταφέρει συνεργασία με τις εταιρείες να περάσει προς όφελος των ασφαλισμένων. Κλείνοντας λοιπόν, εγώ θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα στελέχη και τους υπαλλήλους του Ταμείου που συνέδραμαν σε αυτό το έργο παράλληλα με τα καθήκοντά τους, γιατί ο έλεγχος και η εφαρμογή και η υλοποίηση πέρασε μέσα από όλο και διαπέρασε όλα τα τμήματα και όλη τη ραχοκοκολιά του Ταμείου ώστε να υλοποιηθεί και τους αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια. Να καλέσω τους διευθυντές, την κυρία Παπαγιάννη, τον κύριο Τρίγκα και την κυρία Τόλιζα εδώ μαζί μου, για να τους δείτε κι εσείς, να τους γνωρίσετε, που υπηρετούν μια ζωή στο Μετοχικό Ταμείο και έχουν δώσει και να ακούσει πρίμα για αυτή την καλή εικόνα που βρήκεται το Ταμείο. Και στο πρόσωπο κλείνοντας, ξέρετε, προϊστάμενος μηχανογράφησης μέχρι το τέλος του προηγουμένου έτους ήταν ο κύριος Σοφιανός Παπασταύρου επί 40 χρόνια. Ο οποίος πήρε σύνταξη το τέλος του έτους και στο πρόσωπό του θα ήθελα εγώ να του προσφέρω εκ μέρους του Ταμείου που αντικατοπτρίζει όλη την προσπάθεια που έχει γίνει όλα αυτά τα χρόνια, μια τιμητική πλακέτα για να κλείσει και αυτή η εκδήλωση βασμένη. Θα μου επιτρέψετε να πω 2 λόγια μόνο. Ο μεταχειρισμένος υπολογιστής που αναφέρθηκε ο κύριος διοικητής προηγουμένως ήταν πράγματι μεταχειρισμένος και δανεικός από το τότε ΜΚΙΟ με μνήμη 5 MB. Ναι, δικό σας ήταν, τον οποίο τον έχουμε ακόμα. Σας το γυρίσαμε? Εγώ νομίζω ότι τον έχουμε. Σας γυρίσαμε άλλον. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ όλους για τη συμμετοχή σας, την πολιτική ηγεσία, τους συνάδελφούς μου διοικητές, τα μέλη των εταιριών, τον απλό κόσμο του μετοχικού, από τις οργανώσεις, τους πυροσβέστες που βλέπω, τους συνταξιούχους, την ΑΓΕΣΕ που ήρθε ως μειόφιλε, παρόλο που δεν είναι μέλη του Ταμείου.
Σας ευχαριστώ όλους που μας τιμήσατε με την παρουσία σας και ελπίζουμε τώρα και σε επόμενα βήματα να έχουμε να σας εκπλήξουμε πάλι θετικά στο προσεχές μέλλον. Να είστε καλά.